Κοίτα. Θα ανοίξω την βρύση. Άνοιξε το. Σαν γαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάζια. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Ήταν. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ που είναι πίσω. Από. Φωτογραφία. Έτσι. Ρε, έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε, ρε. Λέω, το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο εδώ το έβγαλες. Απ' εδώ, Κλούντι, Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μαγαρίτσα. Κλούντι. Κλούντι, κουνά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα, τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι, Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουν πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε, Κλου? Το σκάτα. Α, δεν θέλει τώρα. Θα το πείσω.